Ο Γιαννάκης. Είναι μια ιστορία, πιστεύω, που αγγίζει τον καθένα μας. Το Γιαννάκη το θυμάμαι από τις πρώτες στιγμές που ήρθα στην ομάδα στον ΠΑΟΚ μαζί με τον πατέρα του, τον κύριο Λουκά, που πολλές φορές βρίσκονται σε προπονήσεις, θα έλεγα, και σε παιχνίδια. Εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να στηρίζουμε όσο μπορούμε αυτές τις οικογένειες, το Γιαννάκη, πάνω απ' όλα που αυτή τη στιγμή μιλάμε για αυτόν και την οικογένειά του. Εγώ προσωπικά, επειδή έχω μια άλλη εμπειρία, με αγγίζει περισσότερο όταν βλέπω τέτοια παιδιά σε αναπηρικά καταρτσάκια και ό,τι συνεπάγεται αυτό. Και θα έλεγα ότι κάθε φορά που το βλέπω μου δίνει δύναμη για να συνεχίσω και να σκέφτομαι ότι πολλές φορές πιο σημαντικά είναι αυτά τα πράγματα παρά ότι άλλα προβλήματα έχουμε στη ζωή μας. Ο ΠΑΟΚ είναι πρόσωπα, είναι ιστορίες, είναι συναισθήματα. Έτσι και ένα πρόσωπο με μια ιστορία και ένα συνέστημα για την ομάδα είναι ο Γιαννάκης, που όποιος τον έχει γνωρίσει, όπως είμαστε εμείς ποδοσφαιριστές ή ο απλός φιλάθλος της ομάδας, καταλαβαίνει και το τι σημαίνει ΠΑΟΚ. Ο Γιαννάκης μας δίνει μια ιδιαίτερη δύναμη, μια χαρά για αυτό που κάνουμε, για αυτό που εκπροσωπούμε και νομίζω ότι ένας από τους πολλούς λόγους όπου εμείς οι ποδοσφαιριστές αποφασίσαμε να του προσφέρουμε κάτι έτσι ώστε να ανταποδώσουμε την αγάπη την οποία μας έχει δώσει ήταν να του προσφέρουμε ένα δώρο το οποίο θα πιστεύουμε ότι και θέλουμε να του προσφέρει μια καλύτερη καθημερινότητα. Να δω το πρόσωπο του Γιαννάκη εκείνη τη στιγμή που θα του παραδώσουμε το δώρο του αλλά και του πατέρα του όπου ο πατέρας του έχει γίνει ένα με τον Γιαννάκη που βρίσκονται συνέχεια μαζί και αν μη τι άλλο από τον πατέρα του ξεκίνησε αυτή η αγάπη για τον ΠΑΟΚ τόσα χρόνια είναι δίπλα του, είναι δίπλα μας είναι ένα πρόσωπο το οποίο θα θέλουμε να του δώσουμε μεγάλη χαρά γιατί είναι και το πρόσωπο το οποίο έχει εντρυφήσει τη χαρά του ΠΑΟΚ, το συναίσθημα του ΠΑΟΚ στον Γιαννάκη. Ο ΠΑΟΚ είναι οικογένεια και ο Γιαννάκης είναι ένα επίτιμο μέλος της οικογένειάς μας.